και στους πρώτους μετανάστες από το Ιράκ, θα θυμάστε, μετά τις 15 Φλεβάρι του 2003 που αποφασίστηκε το φρικτό αυτό χτύπημα στο Ιράκ, με ό,τι συνεπαγόταν για κάποιες μεταναστευτικές ροές. Δεν ξέρουμε πόσοι Ιρακινοί ήρθαν. Το σίγουρο είναι όμως ότι από το 2006 οι νέοι πρόσφυγες, Ασιάτες, πάρα πολλοί Αφγανοί, κατέλειαν πια ανοιχτά. Είχαμε ξεφύγει από τα βαγόνια του ΟΣΕ, τα οποία σταδιακά και καταργήθηκαν. Άρχισαν να απλώνονται, θα θυμάστε, και στην αρκτική ζώνη της Πάτρας. Πέριξ της οδού Ηρών Πολυτεχνείου, μέχρι που γίνεται αυτός ο αυτοσχέδιος καταβλισμός με τον άιλον, με τα παραπήγματα. Αυτό το έσκος, τέλος πάντων, το οποίο δεν το ήθελαν εκεί οι κάτοικοι. Τότε δημιουργήθηκε και η κίνηση «Η πόλη σε άλλο». Και θα λέγαμε ότι μιλάμε για τη δεύτερη πολύ βαθιά, τι να πω τώρα, το δεύτερο διχασμό, τη δεύτερη ρογμή σε επίπεδο κοινής νόμης, καθώς οι μισοί πίστευαν, όπως αναφέρει και ο Βασίλης Ολαδάς στο Μοσαφεράτη, ένα πάρα πολύ καλό βιβλίο, κυρίως για το αφγανικό στοιχείο, οι μισοί πίστευαν ότι δια πάσαν όσων ευθύνεται ο Αφγανός, μη την άνοιγε από την Αγία Σοφίας μέχρι το κέντρο, ή πίσω από το παράρτημα και πίσω από κάθε κίνηση βρισκόταν ένας Αφγανός, ένας, ξέρω και εγώ, Ασιάτης. Ενώ με τίποτα δεν βρίσκονταν τα στοιχεία, τα παρακρατικά, τα οποία τόσο πολύ μας έχουν ταλανίσει τις τελευταίες δεκαετίες, πιο σιγανά τότε, πολύ πιο εμφανέστερα σήμερα. Εκείνο το οποίο θα ήθελα να πω, γιατί δεν έχω πολύ χρόνο από ό,τι καταλαβαίνω, σχεδόν έχει εκπνεύσει και είναι κρίμα. Πέστε μου εσείς, για να μην ξεχαστώ, είναι ότι σε σχέση με την επισιτιστική βοήθεια, αναφέρομαι στους ανήλικους μετανάστες, αυτή δεν θα γινόταν, ήρθε με ένα υποτυπώδες, με ένα υποτυπώδη τρόπο και από την κίνηση για τα δικαιώματα, για την ευπεράσπιση των δικαιωμάτων των μεταναστών και των προσφύγων που δημιουργήθηκε το 2007. Και τότε η αλήθεια είναι ότι και αρκετοί γιατροί, κάποιοι κοινωνιολόγοι, περισσότεροι εκπαιδευτικοί, κάποιοι από εμάς πηγαίναμε, βρε παιδί μου, και είχαμε μια διάθεση να δούμε τι γίνεται και με αυτό τον καταβλισμό. Ήταν ελεγχόμενες οι κινήσεις, ξέραμε τα πάντα της αστυνομίας, αυτό το καταλαβαίνετε και μπορείτε να το πιστοποιήσετε κι εσείς όσοι είχατε εμπλακεί τότε. Φτάσαμε στο σημείο να επέμβουν οι γιατροί του κόσμου και κάποια στιγμή να έρθει η ύπατη αρμοστία εδώ στην Πάτρα και να πει: παιδιά, πώς φέρεστε στα Αφγανόπουλα και στους ανήλικους, τέλος πάντων, μετανάστες, και έχετε μια υποχρέωση η οποία απορρέει σε επίπεδο ανθρωπιστικό από τις συμβάσεις τις οποίες έχουμε υπογράψει σαν κράτος. Και τότε νομίζω τα πράγματα κινήθηκαν ως έναν βαθμό και με έναν τρόπο επιδερμικό, αλλά και με έναν τρόπο, τέλος πάντων, υποτίθεται μεγαλύτερης εντατικότητας των αρχών που ήθελαν να δείξουν καλό χαρακτήρα. Παρά τον καλό χαρακτήρα που έδειξαν, εγώ ήθελα να τονίσω ότι μέχρι το 2009, μέχρι τις 11 Ιουλίου που κάψαν ουσιαστικά τον καταβλισμό, όπου ήρθαν όλα τα ξένα δίκτυα, τα ειδησιογραφικά, και λέγανε, και τι δεν λέγανε στον κόσμο, ότι εμείς που υποδεχτήκαμε τόσους ανθρώπους, δεν είχε γίνει ουσιαστικά τίποτα. Τουλάχιστον 2 με 3 κονδύλια που είχαν φτάσει μέχρι και τη Δημοτική Αρχή, μέχρι του ΣΟΤΑ, δεν ξέρω αν ήταν κοινομαρχία μέσα, και μιλούσαν για αυτούς που λέμε τις basic constructions για τους refugees, δηλαδή τις βασικές υποδομές δεν έγιναν ποτέ. Δηλαδή χημικές τουαλέτες που μπορεί να συναντήσεις από τον Μπάρι μέχρι την Αγκώνα, που σκοπό έχουν, αν μη τι άλλο, να δώσουν μια διέξοδο στη συνύπαρξη των μεταναστών με τους ντόπιους, ούτε αυτό έγινε. Γι' αυτό υπήρχε η μόνιμη αποδόση του κυρίου Φούρα, του λαλίστατου κατά τα άλλα προκατόχου του κυρίου Δημαρά, ο οποίος έλεγε ότι δεν υπάρχει περίπτωση εμείς να κάνουμε, παιδιά, τίποτα, γιατί τα βάζετε με εμάς, οι άνθρωποι αυτοί περαστικοί είναι, τι να τους κάνουμε. Ενώ η πόλη βουσοδομούσε, και βουσοδομούσε στην κυριολεξία και κινδύνευε, και έμενε στη συνέχεια το υγειονομικό, το οποίο έλεγε ότι έλεγε. Πολλά περιστατικά ακόμα και βιασμού ανηλίκων μεταναστών δεν τα μάθαμε, και όποιος δημοσιογράφος αποτολμούσε να ζητήσει σχετικά στοιχεία θα έπρεπε να έχει πολύ στενές σχέσεις γενικότερα με την ασφάλεια, και δεν θέλω να συνεχίσω. Ενώ φτάσαμε στο σημείο μετά από το Ρεζιλίκι και την παρουσία και του ίδιου του Θεόδωρου Αγγελόπουλου, αλλά και της Επιτροπής για τα Δικαιώματα των Ανηλίκων, ενώ τον σκηνοθέτη που χάσαμε, τον Θεόδωρο Αγγελόπουλου, τον διεθνή Θεόδωρο Αγγελόπουλου, να γίνει ανάλυση στους ξένους, κυρίως στο ΖΕΝΤΕΦ, αλλά και στη ΡΑΗ, ότι μιλάμε για μια ανθρωπιστική κρίση που δεν αφορά μόνο την πόλη της Πάτρας, αφορά όλη την Ευρώπη, αλλά θα ξεκινήσει ένα φιλμ και από την Πάτρα
για να δούμε πολλά ζητήματα ανάμεσα στα οποία τι γίνεται με τους ανήλικους μετανάστες, αλλά και τι γίνεται και με όλες αυτές τις μεταναστευτικές ροές, οι οποίες έχουν φέρει σε αμηχανία την πόλη και ίσως σε αμηχανία όλους μας. Ήθελα να τονίσω ότι επίσης τα ζητήματα για το θέμα της ηθαγένειας ήρθε πολύ μετά, ήρθε δηλαδή και μετά τον καταβλισμό, μέσα και από ένα συνέδριο το οποίο διοργάνωσε η τοπική αυτοδιοίκηση σε συνεργασία και με την Ένωση Συντακτών Ημερησίων Εφημερίδων Πελοποννήσου κ. Νήσων και με την ΥΠΑΤΗ Αρμοστία, με τον τίτλο Welcome or Farewell, δηλαδή καλώς ήρθατε μετανάστες ή να πάτε στο καλό, όπου εκεί για πρώτη φορά, αναφέρομαι πια στο 2000, στις αρχές του 2010, έγινε ανοιχτά λόγος για την ανάγκη, για την αναγκαιότητα να καλλιεργήσουμε και οι δημοσιογράφοι αλλά και οι ταγοί της πόλης αυτής, όπως και όλων των ευρωπαϊκών αστικών κέντρων, την κουλτούρα της πολυπολιτισμικότητας, δηλαδή το πνεύμα καλύτερα της πολυπολιτισμικότητας, διότι δεν μπορεί μια κοινωνία να βρεθεί διαφορετικά παρά μόνο και με αυτές τις μεταναστευτικές ροές, χωρίς άλλωστε αυτές δεν θα μπορούσε η Ευρώπη να πάει μπροστά. Εκεί υπόθηκαν πολλά, ανταλλάχθηκαν και email, αλλά νομίζω ότι έχουμε φτάσει σε ένα σημείο σήμερα, από ό,τι γνωρίζω, αρκετές πόλεις, μεταξύ των οποίων και 2 ελβετικές, να μην θεωρούν τίποτα δεδομένο από εκείνο το άτυπο συμβόλαιο ανάμεσα στους ΟΤΑ. Διότι ξέρω ότι έχουν στραφεί τα πράγματα και δεν είναι καθόλου μα καθόλου βολικά για τους σημερινούς μετανάστες. Όσοι από αυτούς έχουν προλάβει να ενταχθούν σε κάποιες δομές υποτυπώδεις και να προσφέρουν κάποιες υπηρεσίες, πολλοί εξ αυτών έχουν προωθηθεί από ό,τι γνωρίζω και στη Σουηδία, βρίσκονται και στην Ελβετία, υπάρχει ένα καλώς έχει. Υπάρχουν και κάποια στραβά μάτια. Οι υπόλοιποι, νομίζω, εξακολουθούν να βολοδέρνουν. Άλλη εικόνα δεν έχουμε από το 2010 και μετά, παρά μόνο την εικόνα που έχετε όλοι. Οι Αφγανοί κάποια στιγμή να έχουν καταλύσει, όπως δείξατε και στο ντοκιμαντέρ που φτιάξατε οι φοιτητές των πολιτιστικών ομάδων, στην Πειραϊκή Πατραϊκή, όπου εκεί υπήρχε ένα καθημερινό δράμα και δυστυχώς πέρσι, μετά αυτή την τραγική συγκυρία εδώ που τα λέμε, της τυχερής δολοφονίας, γιατί ήταν μια τυχερή δολοφονία, εγώ τη βλέπω και έτσι και θέλω να μου το επιτρέψετε να το εκφράσω, γιατί έτυχε να γνωρίζω τους συγγενείς του παιδιού. Αναφέρομαι στον 30χρονο Λαζανά, το κλίμα να επιδεινωθεί. Κάποια στιγμή είχαμε μάρτυρες και δεν ήθελα καθόλου να κάνω ρεπορτάζ, κάποιοι σύνοικοι να γίνονται τα καρφιά για το πού σήμερα μπορεί να βρίσκεται ο μετανάστης και ποιο λαμπούμι έχει βρει σήμερα και σε ποιο σπίτι βρίσκεται μεθαύριο. Και η κατάσταση, όπως καταλαβαίνετε, έχει επιδεινωθεί με όλο αυτό που ζούμε σήμερα και που δεν πρέπει να το συνηθίσουμε, να βλέπουμε δηλαδή έναν άνθρωπο να είναι γατζωμένος στα ημιαξόνια ενός φορτηγού με στόχο να ταξιδέψει και να βρει το όνειρό του είτε στην Ιταλία είτε σε χώρες της Βόρειας Ευρώπης. Είναι μερικά από τα στοιχεία αυτά που συγκέντρωσα, με τη συναίσθηση ότι με τη λογική πλευρά προσπαθώ να αντιμετωπίσω και εγώ σαν άνθρωπος πάνω απ' όλα και λιγότερο σαν δημοσιογράφος στο μεταναστευτικό. Είναι ένα μεγάλο στοίχημα, αλλά θα ήθελα να πω και κάτι που το έχω βιώσει. Έχει τύχει να έχω βιώσει σε ένα προοδευτικό κλίμα, υποτίθεται προοδευτικό κλίμα, την άποψη ότι ναι, ρε παιδί μου, να το δούμε το μεταναστευτικό. Φτάνει το μεταναστευτικό και ο μετανάστης να είναι κάποια οικοδομικά τετράγωνα μακριά από μένα. Όσο η κοινωνία στο προκαμιλίζει και δεν προσπαθεί με κάποιο τρόπο να πει την αλήθεια και στους ντόπιους για την αναγκαιότητα της συνύπαρξής μας και με πληθυσμούς που φέρουν διαφορετικό χρώμα, διαφορετική θρησκεία, τα ζητήματα και η Πέτρου Ράλι θα είναι ένα ασφικτικό κύκλωμα, ενώ πάνω απ' όλα οι λαθρέμποροι, ελέω και ευρωβουλευτών, όπως ακούγεται, θα κάνουν κάλλιστα τη δουλειά τους και θα προμοτάρουν αυτό το έσχος των νεκρών ψυχών που ταξιδεύουν μίλια και μίλια για να βρουν ένα Ελντοράντο μέσω της Ελλάδας στη Βόρεια Ευρώπη και εμείς φυσικά να γινόμαστε μάρτυρες είτε του τι γίνεται στη Λαμπεντούζα, είτε τι γίνεται στην Πορτογαλία, στην Ατζαρέ, είτε τι γίνεται και στη Μάλτα. Σήμερα μόνο, κλείνοντας, ήθελα να πω ότι μου έκανε εντύπωση η έκκληση της αντιδημάρχου του τόσο σημαντικού αυτού νησιού της Λαμπεντούζα της Ιταλίας, που λέει ότι ένα φτάνει πια. Δηλαδή δείχνει και αυτή η δήλωση σήμερα στην εφημερίδα Αυγή, κατά την άποψή μου καταδεικνύει αυτή την κραυγή απελπισίας που μας έρχεται και από την γειτονική Ιταλία, με το δεδομένο βαθύτατο διχασμό του πολιτικού κόσμου και όσων ανθρώπων ποντάρουν στα σύνδρομα ξενοφοβίας των πληθυσμών και των ηθιγενών για να καλλιεργούν με την ευκαιριακή άνοδο του φασισμού αυτό το διχαστικό κλίμα.
Σας ευχαριστώ πολύ.